Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Η καριτόπιτα της υγείας της ατσούρας. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Ένα γλυκό θα σας φτιάξω σήμερα στη μνήμη του συμπέθερου που τον χάσαμε πρόσφατα και ήταν το αγαπημένο του. Μία καριδόπιτα. Η συνταγή είναι της συμπεθέρας Ανθούλας. Αυτά εδώ που βλέπουμε είναι τα υλικά για το παντεσπάνι. Τις αναλογίες και τις λεπτομέρειες των υλικών θα τις βρείτε στην καρτέλα που θα ακολουθήσει και φυσικά στην περιγραφή του βίντεο. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για το σιρόπι: νερό, λεμόνι, ζάχαρη. Να και τα υλικά για την κρέμα επικάλυψης. Θα ρίξουμε σε μία κατσαρόλα τη ζάχαρη και το νερό με το λεμόνι. Θα τα βάλουμε στη φωτιά και από τη στιγμή που θα αρχίσει το νερό να βράζει θα συνεχίσουμε το βρασμό για 3 λεπτά και κατεβάζουμε. Θέλουμε το σιρόπι απαλό. Θα ανακατέψουμε σε ένα μπολ όλα τα στέρεα υλικά εκτός από τη ζάχαρη, την τριμμένη φρυγανιά, το μπέικιν, την κανέλα, το γαρίβαλο, τις 2 κάψουλες βανίλιας και το τριμμένο καρύδι. Θα τα ανακατέψουμε και τα αφήνουμε στην άκρη. Εσείς που δεν έχετε κάνει ακόμη εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε το τώρα. Θα σπάσουμε και θα ρίξουμε τα αυγά μέσα στον κάδο του μίξερ. Θα προσθέσουμε τη ζάχαρη. Θα βάλουμε στο μίξερ και θα χτυπήσουμε στην αρχή σε σιγανή σκάλα, αλλά μετά δυνατά για 12 με 15 λεπτά, ώσπου να αφρατέψει πάρα πολύ ωραία η ζάχαρη με τα αυγά. Μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε και κανένα like, αν θέλετε. Ελάτε και στη σελίδα μου στο Facebook. Ψάξτε με στο Instagram, στο Twitter και στο TikTok. Βάζοντας την πιο σιγανή σκάλα το μίξερ θα προσθέσουμε λίγο το σπορέλαιο. Θα προσθέσουμε λίγα και τα στέρεα υλικά. Ο φούρνος είναι προθερμασμένος στους 180 βαθμούς αντιστάσεις. Είμαστε έτοιμοι να ψήσουμε. Θα αδειάσουμε το ωραίο μείγμα στο ταψί, το οποίο το έχουμε βουτυρώσει και το έχουμε αλευρώσει. Τριμμένη φρυγανιά αντί για αλεύρι. Καλά, τι μείγμα είναι αυτό. Θα το απλώσουμε λιγάκι, έτσι απαλά και πάμε να ψήσουμε. Θα ψήσουμε γύρω στα 20 με 25 λεπτά με μεγάλη προσοχή, καίγεται εύκολα. Έψησα για 22 λεπτά ακριβώς στους 180 βαθμούς. Έκανα το τεστ με την οδοντογλυφίδα, μου βγήκε καθαρή, οπότε είναι έτοιμο. Θα το αφήσουμε 3, 4, 5 λεπτά να ξεκουραστεί και θα το σιροπιάσουμε. Το σιρόπι είναι κρύο, θα αφαιρέσω το λεμόνι το οποίο το έχω στύψει μέσα στο σιρόπι πριν ξεκινήσει ο βρασμός. Θα το ρίξουμε όλο επάνω και θα του δώσουμε χρόνο να πιει το σιρόπι τουλάχιστον 1 ώρα. Θα συνεχίσουμε με την κρέμα με την οποία θα κάνουμε την επικάλυψη της καριδόπιτας. Θα χτυπήσουμε το ζαχαρούχο γάλα μαζί με τη φυτική κρέμα. Σε ένα μικρό κατσαρολάκι θα ρίξουμε τη ζάχαρη και το μισό γάλα. Θα τα βάλουμε να ζεσταθούν. Στο υπόλοιπο γάλα θα ρίξουμε το αλεύρι και θα το ανακατέψουμε. Θα το ανακατέψουμε να διαλυθεί καλά το αλεύρι μέσα στο γάλα.
Το καλά αραιωμένο αλεύρι θα το ρίξουμε μέσα στο ζεστό γάλα ανακατεύοντας. Προσέχουμε να μην έχει εισβόλια το αλεύρι. Ανεβάζουμε τη θερμοκρασία, το αφήνουμε να πάρει μια μικρή βράση ανακατεύοντας. Έτσι, χαμηλώνουμε τη φωτιά και συνεχίζουμε ακόμη λίγο. Έχουμε σβήσει το μάτι, θα προσθέτουμε μέσα το βούτυρο και ανακατεύουμε μέχρι ότου ομογενοποιηθεί το βούτυρο με το γάλα και το αλεύρι και έχουμε μια πάρα πολύ ωραία βελούδινη κρέμα. Έτσι, μια βουτυρένια απαλή κρέμα, την οποία θα αφήσουμε τώρα να κρυώσει τελείως. Αφού έχει κρυώσει η βουτυρένια μας η κρέμα, θα ρίξουμε σε ένα μπολ το μείγμα ζαχαρούχου με την φυτική κρέμα και θα προσθέσουμε και την κρέμα βουτύρου. Με το μιξεράκι ή το σύρμα θα τα ανακατέψουμε πολύ καλά. Έχει γίνει πάρα πολύ λία, βελούδινη και απαλή, οπότε μπορούμε τώρα να τη στρώσουμε πάνω στο γλυκό μας. Για πάμε να κάνουμε την επικάλυψη. Πω μια κρεμούλα. Πω μια κρεμούλα. Άσπρη και βελούδινη. Με μια σπατουλίτσα θα την μοιράσουμε ομοιόμορφα. Έτσι μου έρχεται να κόψω τώρα ένα κομμάτι και να φάω. Αλλά θα σας κεράσω μετά. Γιατί αυτό τώρα πρέπει να κρυώσει καλά, 2-3 ώρες, 4 τέλος πάντων, να δέσει λίγο η κρέμα και μετά μπορούμε να κόψουμε και να απολαύσουμε. Άργησε, αλλά ήρθε η ώρα να το κόψουμε. Το άφησα όλο το βράδυ στο ψυγείο και τώρα είμαι περίεργος να δω τι θα βγάλουμε. Θα ρίξουμε στο χοντροκοπανισμένο καρύδι κανέλα. Έτσι, αυτό είναι θέμα γούστου. Εμένα μ' αρέσει η κανέλα. Έτσι, όσο θέλει ο καθένας μπορεί να βάλει. Έτσι, καρυδάκι. Η καρυδόπιτα θέλει καρυδάκι. Τέλεια. Εγώ λέω να κόψουμε ένα κομμάτι για να δούμε τι κάναμε. Τώρα κρίμα είναι να το χαλάσω. Προτιμάτε μέση ή γωνία? Αλλά νομίζω στην καρυδόπιτα δεν παίζει ρόλο. Τι να λέω. Αυτό το γλυκό μόνο με χρυσό κουτάλι τρώγεται. Πω. Καλά έχει γίνει αυτή η κρέμα. Εδώ δες. Αφράτο, σιροπιασμένο μέχρι το μεδούλι. Μου τρέχουν τα σάλια, δεν προλαβαίνω. Τι να πρωτοπεριγράψω. Μου γράφει μια κυρία στα σχόλια, κύριε Τάσο, μην κάνατε και μου τρέχουν τα σάλια. Συγγνώμη, αλλά έτσι μου έρχεται, δεν το κάνω επίτηδες.
Πω. Σας έβαλα κουτάλι, ελάτε. Δεν μπορώ να μιλήσω. Όχι τώρα πείτε μου, αυτό το γλυκό δεν είναι αμαρτία? Πάντως μη σκάτε, τρώω και για σας. Κάτι ήξερε ο συμπέθερος, Θεός χωρέστον. Να είστε καλά φίλοι μου, να περνάτε καλά. Ευχαριστώ πολύ για την αγάπη σας. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο.